Ας πούμε ότι έχω 4 αγαπημένες ιστορίες για τις οποίες δεν σας έχω μιλήσει ακόμη. Διαλέξτε μία από αυτές. Βασικά ψέματα, δεν χρειάζεται να προσποιούμε ότι έχουμε δημοκρατία εδώ, απλά πολλοί από εσάς με έχετε ρωτήσει ποιος είναι ο αγαπημένος μου προορισμός. Και η αλήθεια είναι ότι μέχρι και σήμερα δεν έχω απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Ξέρω ποιος είναι ο προορισμός που δεν θα ξαναπήγαινα ποτέ, αλλά αυτό σε άλλα νέα. Που λέτε η Βιέννη είναι ο προορισμός που πλησιάζει κατά πολύ το τίτλο της αγαπημένης πόλης. Και θα σας πάω πίσω στο παρελθόν για να σας διηγηθώ αυτήν εδώ την ιστορία. Έφτασα στη Βιέννη και το αεροπλάνο δεν έπεσε. Μια φορά και έναν καιρό είχα κάνει ένα τρελό κύκλο ταξιδιών με ένα μονάχα στόχο. Και αυτόν τον στόχο θα σας τον αποκαλύψω στο επόμενο βίντεο. Οπότε κάντε subscribe και πατήστε το κουδουνάκι για να μην το χάσετε. Για να φτάσω στην πόλη, έκανα κράτηση το shuttle bus του Flixbus, το οποίο δεν ξέρω που είναι η στάση του τώρα, αλλά μαζί με ένα voucher που είχα μου κόστισε 5-3 €2. I don't know if I'm in the right one. Okay, thank you so much. Για όσους είστε καινούριοι στο κανάλι, είμαι ο Πονομάροβ Αλέξανδρος και όποτε τυχαίνει κάνω ταξίδια. Και προσπαθώ να μην ξεπεράσω το budget των 100 € σε κάθε ταξίδι μου. Χωρίς βέβαια να συμπεριλαμβάνω τα αεροπορικά, αλλιώς δεν θα φτάνουμε μακριά. Εκείνο το καιρό το θύμα μας ήταν η πρωτεύουσα της Αυστρίας. Αρκετά συχνά χάνω τις στάσεις και είναι η δεύτερη φορά μου στο εξωτερικό που χάνω κάποια στάση. Η προηγούμενη φορά ήταν στην Σουηδία, στο Γκέτεμπουργκ, που είχα πάρει το τραμ προς λάθος κατεύθυνση και έχω χάσει 2 στάσεις και τώρα πάω πίσω. Έφτασα στο hostel μου και τσεκάρετε πόσο κόσμο έχει πίσω. Η διαμονή μου σε αυτό το hostel μου κόστισε 44 € και αυτό είναι 22 € την ημέρα. Θα μένω στο ίδιο δωμάτιο με άλλα 6 άτομα. Σαν να ήξεραν ότι έφτασα από Λονδίνο. Τζάμπα πετσέτα. Είναι σχεδόν 1 η ώρα και ευτυχώς βρήκα ένα φούρνο 24ωρο. Έχω να φάω από το μεσημέρι. Thank you so much. Και πήρα και ένα πράγμα που λέγεται Borg. Παρεμπιπτόντως, πολλά hostel όταν κάνεις check-in σου δίνουν ένα voucher για τζάμπα μπύρα ή κρασί. Είπα να εκμεταλλευτώ λοιπόν αυτό το κουπόνι και πήγα στο hostel μου, όπου στο υπόγειο ανακάλυψα ότι γινόταν ένα πάρτι γεμάτο με αγνώστους. Ήπια μπύρα, γνώρισα μερικά παιδιά και στο reception μου είπαν για το ποια μέρη αξίζει να επισκεφθώ αύριο. Καληνύχτα! Καινούρια μέρα σήμερα, πάμε να φάμε. Underground station. Thanks! Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Nice to meet you, bro. Αν και αργήσαμε λίγο, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο των 100 €. Είμαι ο Αλέξανδρος και θα προσπαθήσω να σας πείσω για άλλη μια φορά ότι ακόμα και με 100 € μπορείς να κάνεις ταξίδια. Βέβαια, στα έξοδά μου δεν συμπεριλαμβάνουν τη τιμή των αεροπορικών εισιτηρίων και επίσης κάποιες φορές κάνω κάτι κολπάκια και τελειώνει το επεισόδιο λίγο πριν πάω στο αεροδρόμιο για να γλιτώσω αυτά τα έξοδα, αλλά αυτά μεταξύ μας. Τώρα πάω σε ένα από τα πιο top αξιοθέατα της Βιέννης, Schönbrunn. Δεν ξέρω πώς προφέρεται. Το πρόβλημα είναι το εξής: δεν μπορώ να τραβάω βίντεο μέσα στο παλάτι, μπορώ μόνο έξω στο κήπο, αλλά σκέφτομαι ότι από τη στιγμή που δεν μπορώ να τραβήξω βίντεο μέσα, ίσως απλά θα πάω στον κήπο. Πριν σας πω για το παλάτι εδώ πέρα, ήθελα να σας υπενθυμίσω για άλλη μια φορά ότι όταν ταξιδεύετε μόνοι σας είναι πολύ εύκολο να γνωρίσετε ανθρώπους. Και από εδώ είναι η Ολένα, είναι από Ουκρανία, βρήκα και συμπατριώτησα και θα μιλάμε λίγο ουκρανικά. Ρωτήσεις να γιόμαστε. Οκ, ήρθε η ώρα να σας μιλήσω για τη Βιέννη. Η Βιέννη λοιπόν είναι η πρωτεύουσα της Αυστρίας και είναι επίσης το μικρότερο από τα ομόσπονδα κρατήδια της.
Έχει πληθυσμό που πλησιάζει τα 2 εκατομμύρια, είναι η μεγαλύτερη πόλη καθώς και το πολιτικό, πολιτισμικό και οικονομικό κέντρο της χώρας. Αποτελεί κομβικό σημείο ανάμεσα στην κεντρική και την ανατολική Ευρώπη, ενώ οι κυριότερες βιομηχανίες της πόλης κατασκευάζουν μηχανήματα, χημικά προϊόντα, έπιπλα, πορσελάνες και γυαλικά. Πάμε πίσω στα ανάκτορα τώρα. Λοιπόν, αυτό εδώ το παλάτι έχει 1441 δωμάτια και προορίζεται σαν θερινό εξοχικό. Η ιστορία του είναι 300 χρονών και από το 1950 είναι από τα πιο δημοφιλή αξιοθέατα της Αυστρίας. Και δείτε αυτή τη τέλεια θέα από πίσω. Μερικές παρατηρήσεις. Αυτός ο χώρος είναι πραγματικά τεράστιος. Να, κοιτάξτε το χάρτη. Στην κορυφή έχει το Gloriet, στο οποίο βάλθηκα για κάποιο λόγο να περπατήσω. Ανέβηκα σχεδόν. Στη μέση της διαδρομής έχει ένα συντριβάνι που δεν έχει και την πιο ευχάριστη οσμή, ενώ επίσης υπάρχει ένας λαβύρινθος για να χαθείς και ο ζωολογικός κήπος που είναι πραγματικά μεγάλος. Βασικά, ας δώσω το λόγο στην αυτό μου. Μέσα σε όλο αυτό το τεράστιο πάρκο υπάρχει και ζωολογικός κήπος. Η είσοδος για εδώ είναι στα 20 ευρώ, δεν υπάρχει ούτε φυτικό ούτε τίποτα. Οπότε θα πάμε πάσο. Αν έρθετε ποτέ Βιέννη, μην λυπάστε τα πόδια σας, περπατήστε, γιατί αυτή η θέα σίγουρα αξίζει το περπάτημα. Και άμα πας στην πίσω πλευρά, έχει ένα κήπο εδώ πέρα που και αυτό είναι εστιατόριο, μπορείς να πιεις καφέ. Επίσης βρήκα να γεμίσω το μπουκαλάκι μου. Γενικά ένα μπουκαλάκι νερό να το έχετε μαζί σας. Σώζει άπειρα να ξέρετε. Ας πάμε λοιπόν πίσω στο κέντρο της πόλης, το οποίο μάλιστα εκείνη την περίοδο τουλάχιστον ήταν γεμάτο με performers στους δρόμους. Ίσως ήταν ο καιρός, ίσως είναι έτσι γενικά, αλλά συναντάς πραγματικά αριστουργήματα σε διάφορα σημεία της πόλης. Την επόμενη μέρα, μερικές ώρες πριν φύγω, είδα και ένα show που αλήθεια ήταν υπερπαραγωγή. Και αυτό το show εκείνη τη μέρα δεν το έβλεπα μόνος μου. Μια μέρα πριν, γυρνώντας από τα παλάτια, μπήκα σε ένα σούπερ μάρκετ να κάνω τα ψώνια μου. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι τρώνε στην Αυστρία και έτσι ρώτησα το διπλανό κορίτσι τι τρώνε τέλος πάντων εδώ πέρα. Έτσι γνώρισα τη Σοφία. Σοφία, oh. What's your name? Alex. Nice to meet you. Are you from From Australia. So the city centre is actually just if you walk down the street there. like Karlsplatz and okay. Yeah, just further. It's called Stephansplatz. So Okay. Αυτό το ευγενέστατο κορίτσι λοιπόν, εκτός του ότι προσφέρθηκε να μου παραγγείλει το σάντουιτς, μου πρότεινε να την τζοινάρω το βράδυ για μια μπύρα, αφού ξεμπερδέψει με το διάβασμα. Που λέτε η Σοφία μου είπε μερικά tip και μέρη που αξίζει να επισκεφθώ, στα οποία μάλιστα κατευθύνθηκα. Όπως φαίνεται και η Βιέννη είναι μία από τις πόλεις που πολλοί μετακινούνται με ποδήλατα και γενικά έχει και τις υποδομές. Και τώρα είμαστε στο κέντρο. Είμαι σε μια οδό η οποία έχει αυτό το τραμ και η οδός αυτή περνάει από τα μεγαλύτερα αξιοθέατα. Αυτά βρίσκονται δεξιά και αριστερά και πίσω μου βρίσκεται η όπερα. Αυτή είναι παγκοσμίως γνωστή όπερα που έχει πάρα πολλές παραγωγές. Σε αυτό το κυκλικό δρόμο που λέγεται Ringstraße, περπατώντας ή παίρνοντας τραμ, μπορείτε να δείτε τα εξής. Μια τεράστια πλατεία που στα αριστερά έχει το Μουσείο Ιστορίας της Τέχνης, στα δεξιά το Μουσείο Εθνικής Ιστορίας, στην κορυφή το τετράγωνο με ακόμη περισσότερα μουσεία. Από μουσεία έχει η Βιέννη γενικά από ό,τι καταλάβατε. Επίσης απέναντι έχει το Hofburg που είναι η κατοικία του Προέδρου της Αυστρίας, στο οποίο βέβαια θα πάμε την επόμενη μέρα γιατί την προηγούμενη είχε μια πολιτική συνάντηση. Προχωρώντας στον κύκλο βλέπουμε το κτίριο του Κοινοβουλίου της Αυστρίας που μέχρι και σήμερα ακόμα γίνονται έργα. Αυτή η διαδρομή του ημικυκλίου που έχει δεξιά και αριστερά τα αξιοθέατα γενικά περπατιέται, μην πάρετε τραμ. Ύστερα πάμε στο Rathaus που είναι το Δημαρχείο Και είναι δημαρχείο, μέσα γίνονται διάφορα markets, events και balls και απέναντι έχει και το Burgtheater απέναντί του. Και τέλος έχουμε την Waldkirche και το Πανεπιστήμιο της Βιέννης, το οποίο είχα την περιέργεια να δω. Είμαι στο Πανεπιστήμιο της Βιέννης. Αυτό έχει ιδρυθεί το 1395 και είναι ένα πολύ ωραίο κτίριο. Σαν να λέμε καποδιστριακό ένα πράγμα. Και είναι καιρός να κάτσω. Τι έχει εδώ πέρα, για να δούμε. Πολύ ωραία βιβλιοθήκη. Έχει 360 θέσεις. Έχει απόλυτη ησυχία εκεί μέσα.
Οπότε πήρα το δρόμο του γυρισμού, έκανα τα ψώνια μου και γύρισα στο hostel. Ήταν η ώρα λοιπόν να βγω με τη φίλη μου τη Σοφία που γνώρισα εκείνο το μεσημέρι. Πήγαμε για ένα ποτό σε ένα rooftop, δεν ξέρω την ονομασία, αλλά είχε μια πολύ όμορφη θεά της πόλης. Και ίσως ήταν μία από τις πιο ευχάριστες παρέες που είχα ποτέ στα ταξίδια μου. Μη μας κρίνετε, αλλά φάγαμε κάτι ανθυγιεινά και ήπιαμε και κάτι μπύρες σε ένα φεστιβάλ. You just booked the flight. Yeah. I just booked a flight for her to Ibiza. Cheers to that. Okay, I'm turning to top. Είδα μια διαφορετική Βιέννη με τα φώτα της νύχτας και μάλλον την ερωτεύτηκα αυτή την πόλη. Οκ, για να είμαι ειλικρινής, μπορεί να μην ερωτεύτηκα μονάχα αυτή την πόλη εκείνο το βράδυ. Τέλος πάντων, είχε νυχτώσει και έπρεπε να γυρίσω στο hostel. Τα λέμε την επόμενη μέρα. Καινούρια μέρα σήμερα και πάμε να δούμε λίγο παραπάνω την πόλη, γιατί σε μερικές ώρες πρέπει να φύγω. Nice to meet you. Nice to meet you, bro. See you in Paris. Και εδώ έχει απεινιδωτή. Ακριβώς απέναντι από εκεί που μένω βρίσκεται το Nassmarkt. Και έχει διάφορα πράγματα να αγοράσεις, από λουλούδια, ρούχα, ξηρούς καρπούς, τα πάντα, όπως και η δικιά μας λαϊκή. Γενικά τα πράγματα ακόμα και μέσα στο σούπερ μάρκετ είναι αρκετά ακριβά. Μπορεί να μην έχω πιει ποτέ μπελβεντέρε στη ζωή μου, αλλά είμαι στο μπελβεντέρε. Αυτό εδώ είναι το παλάτι μπελβεντέρε και αυτός εδώ είναι ο κήπος. Δεν είναι τόσο εντυπωσιακό όπως το χθεσινό, αλλά και αυτό είναι μεγαλειώδες. Sorry για τον ήχο. Το Belvedere λοιπόν είναι ένα συγκρότημα κτηρίων. Υπάρχει το άνω και το κάτω. Είναι δύο μπαροκ κτίρια τα οποία χτίστηκαν το 1723 για τον πρίγκιπα Ευγένιο. Στο πάνω Belvedere φιλοξενούνται διάφορα έργα του Μεσαίωνα, ενώ στο κάτω φιλοξενούνται διάφορες περιοδικές εκθέσεις. Αυτό που μου αρέσει πολύ σε αυτή την πόλη είναι ότι υπάρχει χώρος για να περπατήσεις. Δείτε εδώ πεζόδρομο. Δεν έλυσεσαι ούτε ανάμεσα στα παρκαρισμένα αυτοκίνητα, ούτε το πεζοδρόμιο είναι τόσο δα. Αυτή τη στιγμή είμαι στο Hofburg, είναι αυτό το αξιοθέατα στο οποίο χθες δεν είχαμε πρόσβαση. Εδώ υπάρχουν 260 δωμάτια, εδώ δουλεύουν 5.000 άτομα και εδώ ζει ο πρόεδρος της Αυστρίας. Είναι η δεύτερη φορά μου στη Βιέννη. Είχα ξαναέρθει μαζί με το σχολείο και κάναμε το κλασικό Βουδαπέστη, Μπρατισλάβα, Βιέννη. Αλλά ό,τι κάναμε μέχρι τώρα, εγώ είτε δεν το θυμάμαι, είτε δεν το έχουμε επισκεφθεί. Αυτό που θυμάμαι όμως είναι το κέντρο με τις εκκλησίες, το ιστορικό κέντρο της πόλης και εκεί πάμε τώρα. Λοιπόν, μπήκα μέσα στην περιοχή που δεν έχει αμάξια και δείτε πόσο κόσμο έχει. Σε αυτό το κτίριο ζούσε ο Μότσαρτ και τώρα είναι μουσείο. Αυτή εδώ η εκκλησία είναι η εκκλησία του Αγίου Στεφάνου. Είναι από τα πιο εντυπωσιακά αξιοθέατα της Βιέννης. Έχει χτιστεί το 1160 και μάλιστα μέσα σε αυτή την εκκλησία πολλοί μουσικοί, συμπεριλαμβανομένου και του Μότσαρτ, είχαν παντρευτεί και έχει γίνει η κηδεία τους. Και κάπως σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας αποχαιρετήσω και να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που είδατε αυτό το επεισόδιο μέχρι το τέλος. Αυτό που θα θέλω να σας πω είναι ότι ναι μεν ήρθα για μια μισή μέρα, αλλά όταν έχεις λίγο χρόνο προσπαθείς και βλέπεις περισσότερα πράγματα. Οπότε αν μπορείτε να πάτε κάπου έστω για 2 μέρες, κάντε το. Βγείτε έξω, περπατήστε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μην λυπάστε τον εαυτό σας. Τέλος πάντων.
Εκείνος ο κύκλος ταξιδιών ολοκληρώθηκε με εμένα να ταξιδεύω στη Βουδαπέστη, επειδή ήταν ο οικονομικότερος τρόπος να επιστρέψω πίσω στην Αθήνα. Κατάληξα να παρτάρω με έναν δημοσιογράφο από το Πακιστάν, φοβερό τυπάκι. This is my friend Omar. He is from Pakistan and we are going for a drink. Hey guys! Ήθελα να ανακαλύψω και τη Βουδαπέστη, αλλά έπρεπε να περάσει ένας χρόνος και πολλοί μήνες ακόμη μέχρι να δω αυτή την πόλη αναλυτικά. Α, και τα καταφέραμε με 100 ευρώ. Επιτέλους. Παρεπιπτόντως, δεν ήταν η τελευταία φορά που επισκέφθηκα τη Βιέννη. Αρκετά πρόσφατα την είδα και σε χειμερινή βερσιόν. Και αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στο φίλο μου το Γιάννη και στη φίλη μου την Εύη που ήταν μια υπέροχη παρέα σε εκείνο το ταξίδι. Guys, μου λείπετε. Και κάτι άλλο. Ξέρω ότι οι περισσότεροι από εσάς που ταξιδεύετε μαζί μου είστε παντρεμένοι με οικογένεια και παιδιά, ίσως και εγγόνια μερικοί. Επίσης, ούτε οι μισοί δεν έχετε κάνει subscribe, αλλά καλό είναι να κόψω την κρίνια και να μπω κατευθείαν στο θέμα. Μπορεί οι περισσότεροι να έχετε δρομολογήσει τη ζωή σας και να έχετε πλημμυρίσει στις υποχρεώσεις, αλλά αν τυχόν έχετε έστω και την παραμικρή ευκαιρία να κάνετε ένα ταξίδι, κάντε το τώρα που μπορείτε. Μπορεί να δείτε, να γνωριστείτε, να ενθουσιαστείτε, να ερωτευτείτε και να μιλάτε για εκείνο το ταξίδι σε φίλους σας για ένα μήνα. Πάρτε την ευκαιρία και ταξιδέψτε. Όπου να είναι και μην κολλάτε στο προορισμό. Ήμουν ο Πονομάροβα Αλέξανδρος, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που είδατε και αυτό το βίντεο και τα λέμε την άλλη εβδομάδα παρέα με μια ιστορία που ανυπομονώ να σας διηγηθώ.